Τελικά αλλάζουν οι εποχές και η Ελλάδα φαίνεται πως ακολουθεί τις μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες. Φρένο στη μοναξιά των κατοικίδιων έρχονται να βάλουν τα πάρκα σκύλων. Το φέρνω να εξαρτημένη, να μην είναι όλη μέρα κλεισμένο για τις ώρες της δουλειάς. Είναι αρκετές. Δεν θέλω να κάθεται μόνο του στο σπίτι, θέλω να έχει μία... Πώς πάνε τα παιδάκια στην παιδική χαρά, να φέρω το σκυλί μου, να κάνει φίλους. Όσοι ένιωθαν τύψεις που τα άφηναν μόνα στο σπίτι, τώρα έχουν βρει τη λύση. Από τις 8 το πρωί τα πάρκα ανοίγουν τις πύλες τους και υποδέχονται τον πιο πιστό φίλο του ανθρώπου. Είναι πάρκα ψυχαγωγίας για τους σκύλους. Έρχονται οι διευθύνσεις, τα αφήνουν να παίζουν, νίκονται και τα αφεντικά τους εδώ, τα εκπαιδεύουμε, περνάμε ωραία, κουβεντιάζουμε πράγματα που έχουν σχέση με τους σκύλους. Και οι δεσιά κοινωνικοποιούνται, εκτονώνονται και πάνε σπίτι τους πολύ πιο κουρασμένα και πιο ευχαριστημένα. Παίζουν, τρώνε, εκπαιδεύονται, κοινωνικοποιούνται σύμφωνα με τους ειδικούς. Το πιο σημαντικό όμως, όπως λένε, είναι πως δεν αισθάνονται εγκλωβισμένα στους 4 τοίχους όσο τα αφεντικά τους λείπουν από το σπίτι. Με το αζημίωτο βέβαια. 10 ευρώ κοστίζει η φύλαξη όλη τη μέρα. Και ο ίδιος του αρέσει όταν έρχεται εδώ πέρα και ξεδίνει και δεν έχω αυτή την ένταση στο σπίτι μετά. Ακόμη και κολύμποι απολαμβάνουν στην ειδική πισίνα τις καυτές ημέρες του καλοκαιριού τα συμπαθέστατα τετράποδα. Πιο πολύ για την παρέα, έτσι, για να παίξει μετά τα σκυλιά. Μέχρι τις 8 το βράδυ λειτουργούν τα πάρκα σκύλων, 2 μέχρι στιγμή στην Αθήνα, εντός κατοικημένων περιοχών για να εξυπηρετούν τους φιλόζωους που εργάζονται πολλές ώρες και δεν έχουν όσο χρόνο θα ήθελαν για τα τετράποδά τους.